Γεια σας! Πάμε σήμερα να σας φτιάξω ένα καλοκαιρινό φαγητό με λαχανικά πολλά, υγιεινό, έτσι, θα βάλουμε και κρυθαράκι μέσα, θα γίνει φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Ό,τι θέλετε ελάτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, αυτό το φαγητό είναι πολύ πλούσιο σε λαχανικά, έτσι. Οπότε, ξεκινάμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας, βάζουμε ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού ή της κατσαρόλας. Ωραία. Θα ρίξουμε κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο, 2 σκελίδες σκόρδο, δύο πεπέργες πράσινες, 2 πεπέργες φλωρίνης κόκκινες, 2 καρότα ψιλοκομμένα, 2 κολοκυθάκια. Σοτάρουμε αρκετά καλά. Κοιτάξτε χρώματα. 1 με 2 μελιτζάνες. Σοτάρουμε πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον για 5 με 7 λεπτά. Θέλουμε να μαραθούν τα λαχανικά μας. Γίνεται φανταστικό φαγητό, έτσι, όλο βιταμίνες. Όλα τα υλικά αυτά που σας έδειξα είναι από τον κήπο μας, εκτός βέβαια τα μανιτάρια που θα βάλω. Έτσι, ακόμα και οι ντομάτες είναι από τον κήπο μας. Λοιπόν, σοτάρουμε πάρα πολύ καλά. Θέλουμε να ψηθούν τα λαχανικά μας, έτσι. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε μανιτάρια. Τα λαχανικά όλα που σας δείχνω είναι προαιρετικά, έτσι. Σε όσους δεν αρέσει κάποιο μπορεί να το βγάλει. Και ντοματούλες. Θα ρίξουμε αλάτι. Πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Εγώ ρίχνω πάντα λίγη πάμπρικα, έτσι, δίνει χρώμα, όχι καυτερή, ή γλυκιά θα βάλετε ή καπνιστή. Λοιπόν, ένα φλιτζάνι κρυθαράκι. Κρυθαράκι μέτριο, έτσι, σοτάρουμε άλλα 3-4 λεπτά. Στην ουσία είναι πολύ εύκολο φαγητό, πολύ γρήγορο και ικανό να ταΐσει μια ολόκληρη οικογένεια. Ρίχνουμε λίγη σάλτσα ντομάτας, περίπου ένα ποτηράκι του κρασιού,
Και τέλος θα ρίξουμε 3 φλιτζάνια νερό. Χαμηλώνουμε τη φωτιά, έβαλα καυτό νερό, γι' αυτό και βλέπετε ότι άρχισε να βράζει κατευθείαν. Χαμηλώνουμε τη φωτιά και σκεπάζουμε. Θα περιμένουμε τόσο μέχρι να βράσει το κρυθαράκι μας. 2-3 λεπτά μετά ανακατεύουμε. Κοιτάξτε πως δένει. Δεν θέλουμε δυνατή φωτιά, θέλουμε σιγανή φωτιά. Θα κόψουμε μαϊντανό. Και θα αφήσουμε τώρα να σιγοβράσει μέχρι να γίνει το κρυθαράκι μας. Λοιπόν, 8-9 λεπτά μετά, κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Λοιπόν, σβήνουμε τη φωτιά, σκεπάζουμε και το αφήνουμε. Θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 20 λεπτά. 20 λεπτά μετά, πάμε να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε. Ούτε έχει λασπώσει, έτσι. Και αυτό το υγρό που έχει ακόμα θα το πιει. Και θα γίνει σπυρωτό. Αφήνουμε να κρυώσει καλά και θα σερβίρουμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!